μηνιαία δόση δεν πρέπει να υπολογίζεται με την ισοτιμία του προελβετικού φράγκου κατά το χρόνο τη πληρωμή αλλά κατά το χρόνο τη εκταμείευσης του δανείου. Γιατί μας έχουν πει οι αποφάσεις των ελληνικών δικαστηριών και πάει σε όλη την επικράτεια σε σχέση με το θέμα αυτό. Θα μας τα πει αυτά η κυρία Μαρία Κορομιλάκη. Χαίρετε δεδομένα. Θα σας μιλήσω για τα δάνεια σε ελβετικό φράγκο, τα οποία δόθηκαν από ορισμένες τράπεζες σε μια περίοδο που υπήρχε υψηλή συναλλαγματική ισοτιμία ευρώ και ελβετικού φράγκου. Δύο ήταν τα ιδιαίτερα τελεαστικά χαρακτηριστικά των εν λόγω δανείων. Πρώτον, η χαμηλή μηνιαία δόση και δεύτερον, το χαμηλό επιτόκιο. Εν τούτης, η κατάσταση δεν ήταν τόσο ιδανική όσο με επιτυχία παρουσιαζόταν από τα πιστωτικά ιδρύματα, για το λόγο ότι τα τελευταία, παρότι είχαν βάσει του νόμου την αυξημένη υποχρέωση να παρέχουν στο καταναλωτικό κοινό επαρκή, ειδική και εξειδικευμένη πληροφόρηση σχετικά με τις επιπτώσεις που θα είχε πρώτον στη δόση του στόχους του δανείου μια σοβαρή υποτίμηση του ευρώ, πράγμα το οποίο ήρθε μετά από λίγο χρονικό διάστημα, ή δεύτερον μια ενδεχόμενη αύξηση του επιτοκίου του ελβετικού φράγκου, δεν το έπραξαν. Πρόκειται για μια εγκληματική παράληψη των τραπεζών και άλλωστε η ίδια η πραγματικότητα δεν άργησε να άρει την εξειδικευμένη εικόνα που οι τράπεζες είχαν εμπλάσει για τη λήψη δανείου σε ελβετικό φράγκο. Έτσι, μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα, μεταβλήθηκε η αρχική ισοτιμία ευρώ και ελβετικού φράγκου σε βάρος του δανειολήπτη και συγκεκριμένα τράπηκε από 1,64 σε 1,20 σε βάρος φυσικά του δανειολήπτη. Με αποτέλεσμα σήμερα χιλιάδες Έλληνες δανειολήπτες να καλούνται να πληρώσουν μια κατά πολύ αυξημένη μηνιαία δόση, αλλά και τελικά καλούνται να αποπληρώσουν συνολικό ποσό δανείων κατά πολύ μεγαλύτερο από αυτό που στην πραγματικότητα είχαν λάβει. Τα παραπάνω γεγονότα συνιστούν ένα μείζον πρόβλημα για τους περίπου 62.500 λήπτες δανείου σε ελβετικό φράγκο, ιδίως αν αναλογιστεί κανείς και την τραγική οικονομική κρίση που έχει πλήξει τη χώρα μας τα τελευταία χρόνια. Συνεπώς, λοιπόν, προκύπτει ένα ερώτημα: αν υπάρχει λύση σε αυτό το πρόβλημα. Η απάντηση είναι θετική. Η δικαιοσύνη και τα μέσα που αυτή προσφέρει είναι τα τελευταία χρόνια να παρέχει προστασία απέναντι στους χιλιάδες λήπτες δανείων σε ελβετικό φράγκο, προστασία την οποία οι τράπεζες, αν όχι από δόλο, τουλάχιστον από βαριά αμέλεια, παρέλειψαν να παράσχουν στους χιλιάδες δανειολήπτες τους, οι οποίοι πίστευαν ακράδαντα πως συνάπτουν μια σύμβαση ευνοϊκή και προσοδοφόρα για τους ίδιους και τις επιχειρήσεις τους. Πιο συγκεκριμένα, η νομολογία των ελληνικών δικαστηρίων, σαφώς αλλά και ορθώς επηρεαζόμενη από το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τείνει τα τελευταία χρόνια να δικαιώνει τους Έλληνες δανειολήπτες σε ελβετικό φράγκο. Πρώτη δικαστική απόφαση, η οποία δικαιώνει πανελλαδικά δανειολήπτη σύμβαση δανείου σε ελβετικό φράγκο, είναι η παριθμόν 23 του 2014 απόφαση του Πολυμελούς Πρωτοδικείου Ξάνθης, η οποία αναγνωρίζει την υποχρέωση της τράπεζας να προχωρεί σε μετατροπή του ποσού των ευρώ σε ελβετικό φράγκο με βάση την αρχική ισοτιμία που είχαν τα δύο συναλλάγματα κατά την ημέρα εκταμείευσης ολόκληρου του ποσού του δανείου και όχι κατά την ημέρα αποπληρωμής της εκάστοτε μηνιαίας δόσης. Ακολουθούν αποφάσεις από το Πολυμελές Πρωτοδικείο Ρόδου, από το Πολυμελές Πρωτοδικείο Κοζάνης, από το Μονομελές Πρωτοδικείο Λαμίας, καθώς και από το Πολυμελές Πρωτοδικείο Αλεξανδρούπολης, ενώ να αναφέρω πως εντελώς προσφάτως κατέστη αμετάκλητη απόφαση του Πολυμελούς Πρωτοδικείου Ρόδου, με αποτέλεσμα ο Άριος Πάγος πλέον να κρίνει αμετάκλητα πως υπάρχει υποχρέωση της τράπεζας να προχωρεί σε μετατροπή του ποσού των ευρώ σε ελβετικό φράγκο με βάση την αρχική ισοτιμία που είχαν τα δύο συναλλάγματα κατά την ημέρα εκταμείευσης του ποσού και όχι κατά την ημέρα αποπληρωμής της εκάστοτε μηνιαίας δόσης. Να αναφέρω πως θετικές αποφάσεις δικαστηριακές συναντούμε και σε επίπεδο ασφαλιστικών μέτρων με προσωρινές διαταγές που ορίζουν πως η εκάστοτε μηνιαία δόση, την οποία θα πρέπει να καταβάλει ο δανειολήπτης, θα προσδιορίζεται με βάση την αρχική ισοτιμία των δύο συναλλαγμάτων κατά την ημέρα εκταμείευσης του ποσού και πάλι όχι κατά την ημέρα αποπληρωμής της εκάστοτε μηνιαίας δόσης. Εξαιρετικά σημαντική είναι η εντελώς πρόσφατη υπαριθμόν 3789 του 2015 απόφαση του Πολυμελούς Πρωτοδικείου Αθηνών, η οποία ακυρώνει ολοκληρωτικά δανειακή σύμβαση σε ελβετικό φράγκο με την αιτιολογία ότι η τράπεζα παρανομούσε βάζοντας καταχρηστικούς όρους στις δανειακές συμβάσεις. Εξ αυτού λόγου αυτές είναι άκυρες. Επίσης, στο σημείο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντική η παραδοχή που έχει κάνει το δικαστήριο σχετικά με το ότι οι συγκεκριμένοι δανειολήπτες δεν μπορούσαν να γνωρίζουν τους κινδύνους του επενδυτικού προϊόντος το οποίο λάμβαναν κατά τη στιγμή που σύναταν την σύμβαση, παρόλο που ήταν απόφοιτοι ΑΕΗ και ο ένας μάλιστα από αυτούς ήταν και δημοσιογράφος.
Με άλλα λόγια, το μορφωτικό επίπεδο των δανειοληπτών δεν ελήφθη υπόψη από το δικαστήριο ως ένα στοιχείο αρνητικό. Πράγμα που είναι πρωτοφανές στη συγκεκριμένη δικαστηριακή πρακτική. Συμπερασματικά, λύση στο πρόβλημα υπάρχει, δεν χρειάζεται κανένας δανειολήπτης δανείου σε ελβετικό φράγκο να αναμένει για να πράξει τα αυτονόητα και τα νόμιμα. Ευχαριστώ πολύ. Να μας μιλήσει λίγο και για τις κατασχέσεις που γίνονται στο ελληνικό δημόσιο και όσο μέσα σε ένα παράξενο υπάρχουν αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας που τις ακυρώνουν. Παρόλο που υπάρχει νόμος. Το δημόσιο είναι πάνω απ' όλα. Έχουν ξεκινήσει να εκδίδονται και τέτοιες αποφάσεις, επιτέλους, από το Συμβούλιο της Επικρατείας, που ακυρώνουν τις κατασχέσεις που γίνονται από το δημόσιο στους τραπεζικούς λογαριασμούς, γιατί έρχονται σε σύγκρουση πολύ συγκεκριμένα συνταγματικά κατοχυρωμένα δικαιώματα και από τη μια και από την άλλη. Και το δημόσιο συμφέρον, αλλά και η ιδιωτική περιουσία και η οικονομική ελευθερία. Παρακαλώ, κυρία Καρμουλά. Τέλος, και με σκοπό την ορθή ενημέρωσή σας, πρέπει να τονίσουμε και τα εξής σημαντικά που αφορούν τις κατασχέσεις χρηματικών ποσών που διατηρούνται σε τραπεζικούς λογαριασμούς για οφειλές είτε στο δημόσιο είτε σε πιστωτικά ιδρύματα. Πιο συγκεκριμένα και αναφορικά με τα χρέη προς το δημόσιο, οι κατασχέσεις χρηματικών ποσών που διατηρούνται σε τραπεζικούς λογαριασμούς και υπερβαίνουν τα 1.250 ευρώ είναι άκυρες όσο επιβαίνουν στο Σύνταγμα και στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Τα ανωτέρα επιβεβαιώνουν δύο πολύ πρόσφατες αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, οι οποίες ακυρώνουν κατασχέσεις που έχουν επιβληθεί για χρέη στο ΙΚΑ και για χρέη στην εφορία αντίστοιχα. Η πρώτη απόφαση που έχει εκδώσει το Συμβούλιο της Επικρατείας κρίνει πως είναι άκυρη η κατάσχεση στην οποία προέβη το δημόσιο σε βάρος οφειλέτη για χρέη προς το ΙΚΑ. Και τούτο με την ορθή αιτιολογία ότι δεν υπήρχε έγκαιρη αλλά και έγκυρη ενημέρωση του οφειλέτη, προκειμένου εκείνος να ασκήσει τα δικαιώματα που ο νόμος προβλέπει, δηλαδή να προβεί στην άσκηση ενδίκων βοηθημάτων και μέσων, ή έστω να προβεί σε αποπληρωμή της οφειλής. Μάλιστα, υπογραμμίζει το δικαστήριο, αυτή η παράληψη του δημοσίου συνιστά αντισυνταγματική ενέργεια, η οποία ευθέως παραβιάζει το άρθρο 20 του Συντάγματος ή το δικαίωμα ένομης προστασίας. Η δεύτερη απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας κρίνει πως είναι άκυρη η κατάσχεση λογαριασμών και θηρίδων, διότι παραβιάζονται βασικά συνταγματικά περιουσιακά δικαιώματα του οφειλέτη, αλλά και η οικονομική και επαγγελματική ελευθερία του προσώπου, η οποία προστατεύονται συνταγματικά. Περαιτέρω και σύμφωνα με την ίδια απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, με την ενέργεια αυτή της διοίκησης παραβιάζεται και η συνταγματική αρχή της αναλογικότητας. Με ποια αιτιολογία? Με την αιτιολογία ότι ο νόμος δεν εξειδικεύει στις διατάξεις του ούτε την ένταση των περιουσιακών στοιχείων που δεσμεύονται, αλλά ούτε και τη χρονική διάρκεια της δέσμευσης. Γι' αυτό το λόγο παραβιάζεται η συνταγματική αρχή της αναλογικότητας. Τώρα, αναφορικά με τις κατασχέσεις τραπεζικών λογαριασμών για αποπληρωμή δόσεων δανείων, πρέπει να πούμε πως σε κάθε περίπτωση ο μισθός και η σύνταξη είναι ακατάσχετα. Ανήκουν δηλαδή στα ακατάσχετα. Ανεξάρτητα μάλιστα από το γεγονός του εάν ο μισθωτός ή ο συνταξιούχος έχει συμφωνήσει, έχει συνενέσει δηλαδή να παρακρατείται κάθε μήνα ένα ποσό από την τράπεζα για την αποπληρωμή των δόσεων του δανείου. Μάλιστα, και όπως επισημαίνουν τα δικαστήρια, μια τέτοια συμφωνία με την τράπεζα είναι ανεπίτρεπτη και τυχόν εκχώρηση της απαιτήσεως είναι αυτοδικαίως άκυρη. Την ακυρότητα αυτή μπορεί να την επικαλεστεί οποιοδήποτε έχει ένομο συμφέρον, μεταξύ των οποίων και ο ίδιος ο οφειλέτης. Και τούτο διότι, όπως ορθά επισημαίνει το δικαστήριο, οι απαγορευτικές νομοθετικές δικλείδες που έχουν τεθεί τόσο από τον αστικό κώδικα όσο και τον κώδικα πολιτικής οικονομίας και αφορούν την κατάσχεση μισθού και συντάξεως, αποσκοπούν στο να προστατεύουν ένα ελάχιστο εισόδημα των ανθρώπων που βιοπορίζονται από την εργασία τους και είναι αναγκαίο για τη συντήρηση των ίδιων και των οικογενειών τους. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστήσω και εγώ που ήσασταν σήμερα εδώ. Θα μου πείτε τώρα ο καθένας τι απορίες έχει, όσες περισσότερες γίνεται να απαντήσουμε. Να πω εν κατακλείδη ότι όπως βλέπετε υπάρχει πολύ μεγάλο πλέγμα προστασίας και από τις τράπεζες αλλά και από το ελληνικό δημόσιο. Θεωρώ ότι η ενημέρωση γενικά θα πρέπει να υπάρχει σε όλους τους τομείς, έτσι ώστε να είμαστε όλοι πιο δυνατοί και πιο ικανοί να αντιμετωπίσουμε τη σημερινή πραγματικότητα και ειδικά τα θέματα που όλοι έχουμε με τις τράπεζες και το ελληνικό δημόσιο. Να πω τελειώνοντας ότι ακόμα και σε περίπτωση εκχώρησης της οφειλής μας, δηλαδή αν η τράπεζα εκχωρήσει την οφειλή μας σε κάποιο άλλο ίδρυμα ή φυσικό πρόσωπο, αυτή η εκχώρηση είναι άκυρη και δεν ισχύει αν δεν την αναγγείλει πρώτα σε εμάς.
Δηλαδή, αν μεταφραστεί κάποιο οφειλή μας σε κάποιο τρίτο πρόσωπο, χωρίς να έχει αναγγελθεί στον οφειλέτη, ο τρίτος αυτός δεν έχει δικαίωμα κατά του οφειλέτη και δεν μπορεί να κάνει εκτέλεση στην περιουσία του. Είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα πρέπει να το γνωρίζουμε ενώπιον των γεγονότων. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί, δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Να ξέρετε ότι είστε προστατευμένοι και απέναντι στο τρίτο, στο οποίο τυχόν θα μεταφραστεί και οφειλεί σας το δάνειό σας, εφόσον δεν σας έχει αναγγελθεί. Λοιπόν, να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους σας και ξανά και την Περιφέρεια και την Κοινωνία για την παρακόλληση του χώρου και τους συνεργάτες μου. Ακούμε απορίες, ό,τι θέλετε, είμαστε εδώ να απαντήσουμε. Πώς θα αναγγελθεί, πώς θα είναι τεκμηριωμένο που μου έχει αναγγελθεί η μεταβίβαση του δανείου? Θα σκηνοποιήσει εξώδικο. Με έγγραφο βεβαίως χρονολογίας. Θα σκηνοποιήσει εξώδικο ώστε να φαίνεται ότι έχει αναγγελθεί η μεταβίβαση του δανείου σε τρίτο. Παρακαλώ. Πόσες είναι οι ευθύνες των Υπουργών Οικονομικών και του Διοικητικού της Τραπεζας της Ελλάδος με τις τόσες παρανομίες που καταμετρήσαμε? Κοιτάξτε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ερώτηση καταρχήν, αλλά εδώ είμαστε να ενημερώσουμε για συγκεκριμένους νόμους, για συγκεκριμένο πλέγμα προστασίας. Αν θέλετε να κάνουμε μια άλλη ημερίδα με τις ποινικές ευθύνες του καθενός για την κατάσταση που ισχύει σήμερα. Να είστε καλά. Ποια είναι η προϋπόθεση για να γίνει, για να γίνει κάποιος να ονομαστεί μη συνεργάσιμος? Είπαμε και πριν θα τα επαναλάβει η κυρία Μωράκη. Ναι, λίγο ξεκάθαρα. Τις προϋποθέσεις για να θεωρηθεί Μη συνεργάσιμος δεν είναι. θα πρέπει, με βάση τον κώδικα αυτό δεδολογίας που έχει ψηφιστεί, θα πρέπει όταν προσπαθεί η τράπεζα να επικοινωνήσει μαζί του, αυτός να μην είναι διαθέσιμος. Και μιλάω για την τράπεζα, όχι για τις πρακτικές. Εφόσον σας πάρει, σας είπα η πρακτική, πες του ότι εγώ δεν θέλω να επικοινωνήσω μαζί σας. Παρακαλώ πολύ, θέλω πολύ να επικοινωνήσω με την τράπεζα, με πάει κάποιος πάνω της τράπεζας. Και μπορείτε οι ίδιοι να μεταβείτε στην τράπεζα και να τους πείτε ότι εγώ είμαι εδώ, αυτά είναι τα στοιχεία μου, δεν έχω κανένα πρόβλημα να επικοινωνώ μαζί σας. Μπορείτε να βγάλετε στο τηλέφωνο, αλλά μόνο η τράπεζα, όχι κάποια άλλη εταιρεία. Από εκεί και πέρα, εφόσον σας στείλει κάποια επιστολή η τράπεζα, παλιά μπορεί να τη βάζετε στο σιρτάρι. Πλέον μην τη βάλετε στο σιρτάρι, είτε συμβουλευτείτε έναν δικηγόρο, είτε και μόνοι σας. Πάτε με το χαρτί αυτό στην τράπεζα και πέστε τους τι θέλετε ακριβώς. Εγώ είμαι διαθέσιμη. Σε αυτό το πλαίσιο δηλαδή, ουσιαστικά να μπορεί να τον βρίσκει η τράπεζα και να μπορεί να επικοινωνεί μαζί του αυτό. χωρίς να υπογράψει κάποιο χαρτί απαραίτητα για να γνώρισει οφειλή ή οτιδήποτε, έτσι. Εγώ θέλω να πω ότι, ξέρω εγώ, πληρώνω τη δόση μου κάθε μήνα και ξαφνικά σταματάω να την πληρώνω. Σε πόσες δόσεις αυτό αρχίζει να γίνεται απειλητικό? Είναι ανάλογα με την κάθε τράπεζα, συνήθως είναι σε 3, ή σε 2 ή σε 3. Συνήθως εκεί ξεκινάνε πια οι καταγγελίες του συμβάσεων. Συνήθως, αλλά αυτό έρχεται σε κάθε τράπεζα. Η κάθε τράπεζα έχει τη δική της πολιτική. Αλλά το να μην πληρώνετε τις δόσεις δεν σας κάνει μη συνεργάσιμο να είναι αυτό. Ο μη συνεργάσιμος δηλαδή είναι ότι δεν ανταποκρίνομαι στα τηλεφωνήματα. Ακριβώς. Μπορεί κάποιος να χρωστάει πάρα πολλά χρήματα, να μην να τα χρωστάει και πολύ καιρό, με πολλούς μήνες. Και όλα αυτά, μετά στα κώδικα, αν επικοινωνεί με την τράπεζα και απαντάει σε ό,τι του λένε και όλα τα σχετικά, χωρίς απαραίτητα να υπογράφει κάποιο χαρτί, τότε θεωρείται συνεργάσιμο. Αν πληρώνει, αν η δόση σου είναι 600 και πληρώνει εκτός 300, δεν θεωρείται συνεργάσιμος ότι εγώ θέλω να πληρώσω, αλλά δεν μπορώ τόσα πολλά? Δεν έχει να κάνει η αποπληρωμή ή η μερική πληρωμή της δόσης με το αν θεωρήσει συνεργάσιμος ή όχι. Συνεργάσιμος δεν σημαίνει καλοπληρωτής. Συνεργάσιμος με βάση τον κώδικα διοντολογίας σημαίνει ότι μπορεί να δίνει τα στοιχεία σου και να σε βρίσκει η τράπεζα να έχει οποιαδήποτε επαφή για τυχόν πρόταση που θέλει να σου κάνει ή οτιδήποτε. Αυτός είναι ο συνεργάσιμος δανειολήπτης. Οι κυρίες πίσω είχαν νομίζω σηκώσει το χέρι. Παρακαλώ. Ακριβώς. Οι δόσεις σας είναι αυτές. Δεν μπορώ να τις πληρώσω. Αυτό δεν το καθιστά μη συνεργάσιμο. Όχι, αυτό είναι μια πρόταση της τράπεζας. Πολύ καλά είναι η ερώτηση. Λέτε ότι αυτά που συμφωνήσατε είναι αυτά. Έτσι λέει η τράπεζα. Ναι, ακριβώς. Το έγγραφο όμως το οποίο συμπληρώνει στην τράπεζα, όταν σε καλεί και να θεωρηθεί συνεργάτης, ακριβώς έχει να κάνει με τα προσωπικά στοιχεία, τηλέφωνο επικοινωνίας, δήλωση ευκίνησης περιουσίας κτλ. Αποτελεί προϋπόθεση. Αποτελεί προϋπόθεση του νόμου. Αλλά δεν χρειάζεται να πας και να συμφωνήσεις την πρόταση που θα σου κάνει.
Ναι. Και μάλιστα φυσικά πρέπει να συλλέγουν οι προϋποθέσεις. Ναι. Ο συνεργάσιμος δανειολήπτης πια είναι μία από τις προϋποθέσεις για την ένταξη στον νόμο. Ναι. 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 Γι' αυτό εμείς προτείνουμε να είμαστε συνεργάσιμοι, γιατί δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα. Δεν θα υπογράψουμε φυσικά κανένα έγγραφο, καμία αναγνώριση οφειλής, καμία πρόταση, αν δεν συμβουλευτούμε κάποιον ειδικό, οικονομολόγο, δικηγόρο κτλ. Έτσι, αλλά το να είσαι συνεργάσιμος είναι απαραίτητη προϋπόθεση για την ένταξη στον νόμο. Ο οποίος δεν θέλει απαραίτητα να αρχίσει το σχόλιο. Θέλει όμως να πιέσει την τράπεζα, να κάνει την καλύτερη δυνατή λύση. Πώς να το συνιστούσα, πώς να χειριστεί. Θα σας πω, θα το συνιστούσα καταρχήν να δει τη σύμβασή του. Τι γράφει η σύμβασή του. Εάν η σύμβασή του περιέχει παράνομους βος, που σας λέω κατά 99% περιέχει, αυτό που μπορεί να κάνει είναι είτε να μην πληρώσει να καταγγελθεί η σύμβαση στην αρχή διαταγή πληρωμής και μετά με ανακοπή να αμυνθεί, που υπάρχουν πάρα πολλές αποφάσεις πλέον που ακυρώνουν τη διαταγή πληρωμής, είτε αν δεν θέλει να περιμένει, να κάνει μια λογιστική πραγματογνωμοσύνη και να συνεχίσει να κάνει αγωγή ακύρωση της σύμβασης χωρίς να περιμένει να αρχή διαταγή πληρωμής. Υπάρχουν πολλοί τρόποι δηλαδή. Ο οποίος θέλει να επιδιώξει την καλύτερη δυνατή ρύθμιση. Δεν θέλει να κάνει αγωγή απαραίτητα. Θα σας πω, είναι σε ισχύ μέχρι. Φοβάται. Σωστά. Εγώ δεν μπορώ να περιμένω, δεν μπορώ να περιμένω πολύ κάνοντας στο πολυμελές αγωγή αναγνώριση. Και σε επίπεδο ασφαλιστικών έχει γίνει αποφάσει πια. Σε επίπεδο αναστολής εκτέλεσης. Αλλά ας πούμε ότι φοβάται η βάση περιπτώσει δεν έχει. Ισχύει ακόμα, θα σας πω, απλά δεν αναφέρθηκα σε αυτό γιατί περιμένουμε βελτιώσεις. Ισχύει για μικρές επιχειρήσεις με τζίρο μέχρι 2,5 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο και με κάποιες άλλες υποθέσεις. Ισχύει ο παλιός ο νόμος του 2014, ο λεγόμενος νόμος Δέντια, ο οποίος ισχύει τώρα μέχρι την 31 Τρίτου του 2016 και περιμένουμε τις τροποποιήσεις αυτού για να δούμε πώς μπορούν αυτές οι επιχειρήσεις να ρυθμίσουν. Υπάρχουν κάποιες τράπεζες που τον προτείνουν ήδη σε επιχειρηματίες, σε επαγγελματικά δάνεια, έτσι, για να δούμε με ποιες προϋποθέσεις θα μπορέσει ένας επιχειρηματίας που είναι έμπορος, που δεν μπορεί να πει στελεχωμένα και δεν θέλει, εν πάση περιπτώσει, να ασκήσει τα ένδικα μέσα από τον προσφέροντα τον νόμο, πώς μπορεί να ρυθμίσει το δάνειό του μέχρι και να έχει ένα ποσοστό διαγραφής. Θα πρέπει βέβαια, σύμφωνα με το ισχύον νομοθετικό καθεστώς, να υπάρχει μια συνένεση του 50,1% των μισθωτών. Απλά δεν ήθελα σήμερα να μιλήσω για αυτόν τον νόμο. Υπάρχει δηλαδή προστασία και στους επαγγελματίες και που δεν θέλουν να προσφέρουν στα δικαστήρια και που θέλουν να διαπραγματευτούν και να αρχίσουν τα δάνειά τους και με ένα μεγάλο ποσοστό διαγραφής. Μέχρι το 55% της εκείνης περιουσίας τους, λέει ο νόμος, έτσι όπως είναι σήμερα. Απλά επειδή περιμένουμε τροποποιήσεις και βελτιώσεις, γι' αυτό δεν ήθελα να αναπτύξω σήμερα αυτό το θέμα, γιατί δεν έχει. Ναι. Πάντως σήμερα δεν είναι ειδικό, αφορά όλες τις επιχειρήσεις με 2,5 εκατομμύρια μέχρι 2,5 εκατομμύρια ευρώ τζίρο το χρόνο. Τζίρο. Όχι κέρδη, τζίρο. Έτσι. Υπάρχει αυτός ο νόμος, υπάρχει αυτή η δυνατότητα ρύθμισης. Κάποιες τράπεζες το προτείνουν ήδη, όλο και περισσότερο. Μέχρι τώρα 10 άνθρωποι σε όλη την Ελλάδα έχουν πάρει αυτή τη ρύθμιση. Είναι ο νόμος Δέντια. Ο νόμος είναι, δεν το έχω τώρα μπροστά μου, ακριβώς το 2014. Ναι, υπάρχει αυτή τη στιγμή, προβλέπει ο νόμος, ο οποίος όμως θα τροποποιηθεί. Περιμένουμε δηλαδή μέσα στις επόμενες μέρες να τροποποιηθεί. Πρόκειται για επιχειρηματίες, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Αυτά για τα ευρετικά. Για τα ευρετικά. Ναι. Ισχύουν και για τα ευρετικά δάνεια από όλους. Όχι. Ισχύουν για όλα τα δάνεια. Εννοείται αν έχουν συναυτεί σε ελβετικό φράγκο. Βέβαια, για όλα τα δάνεια. Δεν διαχωρίζονται σε στεγαστικά, επιχειρηματικά, χρηματικά κτλ. Για όλα τα δάνεια που έχουν συναυτεί σε ελβετικό φράγκο. Ναι, και έχει βγει σωρία αποφάσεων. Το θέμα αυτό πλέον είναι προς νομοθετική ρύθμιση μετά την απόφαση του ΕΡΙΠΑ. Ένα δεύτερο, ότι φέρνει ένα δεκάδεσα, το οποίο δεν μπορούσε κάποιο να το κάνει μόνο του, δεν μπορούσε να το έντεκα. Σε ελβετικό φράγκο. Μερικά σε ελβετικό, δεν είναι κάποιο μεγάλο, δεν είναι κάποιο μόνο. Μερικά σε ελβετικό, μερικά είναι σε ευρώ, αλλά οι τράπεζες δεν μπορούν να το κάνει μόνο. Συνεπώς, και παραπάνω από
Είναι προς τις πράξεις. είναι καινούριο δάνειο. Δεν ξέρω αν έχετε υπογράψει καινούργια σύμβαση ή αν έχετε υπογράψει τροποποιητικές ή πρόσθετες πράξεις στην παλιά σας σύμβαση. Το γράφει πάνω. Πρώτα νομίζω να είναι καινούριο. Αν έχετε καινούργια σύμβαση, θεωρείτε καινούργιο δάνειο. Κατάλαβα. Και αυτή είναι σε κριτικό. Δεν είναι όσα πράγματα. Ορίστε. Δεν είναι αντικατάσταση του παλιού. Αν έχετε υπογράψει καινούργια σύμβαση, είναι ξεχωριστή καινούργια σύμβαση. Αν είναι τροποποιητική ή πρόσθετη πράξη στις παλιές συμβάσεις, δεν είναι καινούργια σύμβαση. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ναι, κύριε. Συνταξιούχος εγγύησης σε δάνειο εμβάσια. Το σύνηθες. Συνταξιούχος εγγύησης σε δάνειο εκτιμάτια. Έχει πάρει προσωρινή απόφαση για την πρώτη κατοικία με ένα ποσό δόσης. Ο εγγυητής. Έχει κι άλλη περιουσία. Σε όλη την περιουσία κατέχει το 50%. Ο εγγυητής. Το υπόλοιπο 50% το κατέχει κάποιος ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με την εγγύηση. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση και στο τελικό δικαστήριο και ως προσφυγητής της περιουσίας, αν εκπλήττει δεν εκπλήττει. Το ίδιο. Θα προστατευτεί το 50% της κύριας κατοικίας του, όχι το 100%, και το υπόλοιπο 50% της υπόλοιπης ακίνητης περιουσίας του θα διαταχθεί να πουληθεί. Στην πράξη γίνεται αυτό. Κοιτάξτε, στην πράξη έχει να κάνει με την περιοχή, με τις συνθήκες, με την χρονική στιγμή που θα διαταχθεί η πώληση. Δηλαδή, μπορεί ένα ακίνητο να διαταχθεί, να πουληθεί και να πει το δικαστήριο ότι διατάσσω το πραγματογνώμο να το πουλήσει μέσα σε προθεσμία 3 ετών και να μην πουληθεί ποτέ. Αυτό το ακίνητο θα επιστρέψει στον αφιλέτη του. Θα παραμείνει στον αφιλέτη του. Δεν θα πουληθεί. Δεν είναι πληστηριασμός. Το δικαστήριο διατάσσει την πώληση. Αν αυτή η πώληση δεν ευοδοθεί με τις προϋποθέσεις που θα δίνονται από την απόφαση του δικαστηρίου, τίμημα, εκτίμηση, χρονικό όριο κτλ. Χρονικό όριο για την ολοκλήρωση της πώλησης, αν δεν επιτευχθεί με τις προϋποθέσεις που θα δίνονται από το δικαστήριο, δεν θα γίνει ποτέ. Δηλαδή το ακίνητο θα παραμείνει στον αφιλέτη. Και ειδικά όταν έχει ένα ποσοστό 50% σε εκείνη την περιουσία, αυτό δυσκολεύει ακόμα περισσότερο την κατάσταση. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, δύσκολα θα βρεθούν αγοραστές για ποσοστό επί ακινήτου. Παραμένει ως χρήση ή και ως ιδιότητα. Ως κυριότητα. Δεν φεύγει, και πολύ καλά κάνετε αυτή την ερώτηση, γιατί πολλοί κόσμος τη ρωτάνε. Λοιπόν, δεν φεύγει ποτέ από την κυριότητα του οφειλέτου το ακίνητο, παρά μόνο αν μεταβιβαστεί. Δηλαδή θα μπορεί, εννοείται, δικό του είναι. Μπορεί να το χρησιμοποιεί, μπορεί να πηγαίνει, είναι δικό του. Δεν φεύγει. Σε περίπτωση που αυτός μπορέσει να το πουλήσει, θα πρέπει να πληρωθεί πρώτα η τράπεζα. Θα πληρωθεί η τράπεζα, ναι. Από το τίμημα της πώλησης, από το τίμημα που αναγράφεται στο συμβόλαιο, τα χρήματα θα πάνε στην τράπεζα, στο δάνειο. Αν ένας δημόσιος υπάλληλος έχει πάρει ένα δάνειο και του κρατάνε το μισθό του, δηλαδή πληρώνει το δάνειο. Τώρα όμως που πέφτουν συνέχεια οι μισθοί, αυτός μπορεί να μπει στον νόμο Κατσέλη και πότε? Ο νόμος Κατσέλη δεν έχει προϋπόθεση να κρατάει η τράπεζα τη δόση. Ο νόμος Κατσέλη έχει κάποιες άλλες προϋποθέσεις. Να έχει συγκεκριμένη κοινωνική αξία η κύρια κατοικία, να έχει συγκεκριμένο εισόδημα ανάλογα στην οικογενειακή του κατάσταση κτλ. Κατεβάζω συνέχεια στους δημοσίους υπαλλήλους, ενώ όταν πήρε το δάνειο ήταν άλλοι μισθοί, τώρα είναι άλλοι. Οπότε η δόση. Και βέβαια, αν έχει τις προϋποθέσεις και δεν θα μπορεί να μπει στον νόμο Κατσέλη και μάλιστα μπορεί να καταρρύψει και αυτή τη συμφωνία που υπάρχει μεταξύ τράπεζας και δανειολήπτη. Το μόνο όμως είναι ότι μένει στο σπίτι με τους γονείς της και τον νοικιάζει αυτό. Δεν είναι πρώτη κατοικία της. Θα πρέπει να πάει να μείνει στο σπίτι της για να μπορέσει να προστατεύσει. Κύρια κατοικία, να επαναλάβουμε, είναι εκεί που διαμένει κάποιος. Άσχετα αν δεν έχει άλλη περιουσία. Άσχετα αν δεν έχει άλλη περιουσία, βέβαια. Απλά αν έχει άλλη περιουσία, είπαμε, γίνεται εκπίστη της υπόλοιπης περιουσίας. Αλλά κύρια κατοικία είναι εκεί κάποιος που μένει, όχι που μένει κάποιος που νοικιάζει. Αυτό δεν είναι κύρια κατοικία. Ναι. Εγώ προσπάθησα και πήγα στον νόμο με το δάνειο της γυναίκας μου σαν εγγυητής σε ένα διάστημα που είχα επίσης εργασίας και δεν είχα εισόδημα. Ναι. Τώρα που λύθηκε το πρόβλημα της επίσκεψης, θεωρείτε ότι πληρωνόμαστε ακόμα. Μπορώ να πάω στην τράπεζα με βάση αυτά όλα τα δεδομένα και τις αποφάσεις που βγαίνουν από τα δικαστήρια που αφαιρούνται, όπως λέτε, οι τόκοι, ίσως και το κεφάλαιο. Να πάτε κατά τη σύμβαση δηλαδή. Όχι να πάω κατά τη σύμβαση, να πάω στην τράπεζα για να συζητήσω όλα αυτά τα πράγματα
βάζει και η ίδια η τράπεζα κουρέψει, ας πούμε, να κάνει μια πρόταση η οποία θα είναι συμφέρουσα. Μπορώ να το σκεφτώ με την τράπεζα. Φυσικά. Απλά αν τελικά καταλήξετε, πάτε νίκηση. Αν την πρόταση που μου κάνει η τράπεζα συμφωνήσω και υπογράψω, εντάξει, εννοείται ότι είναι τυχαίο. Αν την πρόταση δεν συμφωνήσω, τι γίνεται. Τώρα πάτε να κάνετε μια κουβέντα με την τράπεζα, δεν είναι κάτι. Να μην θεωρεί η τράπεζα σου με κάποια άλλα πράγματα. Δεν θα υποβάλλετε κάποια πρόταση. Θα κάνετε μια κουβέντα προφορική και θα περιμένετε από την τράπεζα να σα υποβάλει κάποια πρόταση. Δεν θα σα πω 10.000 για να σα προστάω 50 και ακριβώς. Δεν θα κάνετε εσεί κάποια πρόταση στην τράπεζα. Θα μιλήσετε προφορικά με την τράπεζα και θα τη ζητήσετε να σα κάνει αυτή μια πρόταση να διαπραγματευτεί το ποσό. Προέκυψαν τέτοια πράγματα, γνωρίζετε καθόλου. Φυσικά, ναι. Και θα προκύψουν ακόμα περισσότερο. Είναι καλές αυτές οι τέτοιες που κάνει η τράπεζα. Κατά την ταπεινή μου γνώμη, θεωρώ ότι από εδώ και πέρα, με τις αποφάσεις που έχουν βγει, θεωρώ ότι οι τράπεζες από μόνοι τους πλέον θα προβαίνουν σε διαπραγμάτευση των δανείων, γιατί διαφορετικά δεν ξέρω αν θα πάρουν ποτέ τα χρήματα τα οποία απαιτούν. Παρακαλώ. Κατοικία, πρώτη κατοικία, αλλά είναι 330.000. Η πρώτη κατοικία. Σε έμορφο. Δεν προστατεύεται. Δεν προστατεύεται από το νόμο για πεπραγμένα. Προστατεύεται σαν πρώτη κατοικία, είπατε 100%. Ναι, από το νόμο για πεπραγμένα δεν προστατεύεται. Προστατεύεται από άλλο νόμο. Προστατεύεται από τη σύμβαση του Ελβετικού. Αν κάνει αγωγή ακύρωση δηλαδή, σίγουρα θα πετύχει γιατί πλέον έχει κρυφτεί αμετάκλητα από τον Άριο Παύλο. Εάν δεν κοιτάτε σε ευρώ και την πάλι παίζει ρόλο για την κοινωνική αξία του σπιτιού. Όχι, ναι, για να ενταχθεί στον νόμο Κατσέλη, ναι. Ο Κατσέλη δεν μπορεί να είναι ευρώ. Ωραία, αν δεν μπορεί να ενταχθεί στον νόμο Κατσέλη, θα διαβάσει τη σύμβασή του και εφόσον περιλαμβάνονται μέσα οι άκυροι όροι, σίγουρα περιλαμβάνονται ακριβώς, θα ζητήσει την ακύρωση ή την αναγνώριση ακυρότητας ολόκληρης της σύμβασης. Άρα δεν υπάρχει προστασία στην κοινωνική αξία. Όχι, δεν μου παίζει ρόλο η κοινωνική αξία, όσο κοινωνική αξία και να είναι. Δεν μας ενδιαφέρει ότι οφείλει ούτε η κοινωνική αξία. Δεν υπάρχουν προϋποθέσεις δηλαδή για να προσφύγει δικαστικά κατά τη σύμβαση του δανείου, παρά μόνο να περιλαμβάνονται οι παράνομοι όροι αυτοί που αναφέραμε προηγουμένως. Λοιπόν, ναι. Κάποιος που δεν απαντούσε ούτε στο τηλέφωνο, ούτε η Τώρα. Πότε τώρα. Πριν από 2-3 χρόνια. Ναι. Και τώρα όμως πήρε τις συμβάσεις για να πει σε κάθε νόμο. Είναι συνεργάσεις της τράπεζας. Πήρε τα αντίγραφα των συμβάσεων. Αντίγραφα των συμβάσεων. Θεωρείται συνεργάσιμο. Έχει κάνει αίτηση για να ενταχθεί στον νόμο πριν την 1η-1η 16. Όχι. Δεν έχει γίνει ακόμα η αίτηση. Τώρα. Απλά πήραμε τις συμβάσεις από τις τράπεζες μέσα στα 15. Ωραία. Επειδή τώρα υπάρχει αυτή η προϋπόθεση που συνεργάζεται με τον δανειοληπτή, σε περίπτωση που από εδώ και πέρα το 1η-1η του στέλνει ένα έγγραφο η τράπεζα και έχει σκοπό στον νόμο, θα πρέπει να είναι συνεργάσιμο με τον δανειοληπτή. Θεωρείται συνεργάσιμο. Επίσης, αυτό που σας είχα πει και πριν, αν το δάνειο σας έχει καταγγελθεί, έχουν μια καταγγελία τα δάνεια ή είναι. Μπορεί να στείλει κάποιο χαρτί και ζητούσαν όλο το ποσό. Άρα έχει καταγγελθεί. Αν αυτή η καταγγελία έλαβε χώρα πριν την 31 Δεκάτου, μέχρι μάλλον την 31 Δεκάτου 2014, το συγκεκριμένο δάνειο δεν υπάρχει στον κώδικα δεοντολογίας, το λέει ρητά ο νόμος. Δηλαδή, σε κάθε περίπτωση δεν θα χρειαστεί αυτή η βεβαίωση του συνεργάτη του δανειολήπτη. Έχω υπογράψει με μια οποιαδήποτε τράπεζα ένα δάνειο και απότομα η τράπεζα έρχεται και μεταβάζει ή πουλάει το δάνειό μου σε κάποιο θέση του όπως θέλετε, fonds, mortgage, ό,τι σε κάποιον τρίτο, δεν έχει σημασία. Έχω υπογράψει και έχω δώσει την τράπεζα αυτό το δικαίωμα ή υπάγεται στόχος που είπε η κυρία και μπορούμε να καταγγείλουμε. Όχι, αυτό δεν υπάρχει στόχος, γιατί δεν συμπεριλαμβάνεται μέσα στη σύμβαση. Απλά για να μπορέσει να θεωρηθεί έγκυρη η εκχώρηση αυτή από την πλευρά της τράπεζας, θα πρέπει να αναγγελθεί σε εσάς. Αν δεν αναγγελθεί, αν δεν σας πει η τράπεζα δηλαδή. Μα η τράπεζα έχει πληρωθεί από το ξένο φαντ. Η τράπεζα έχει πουλήσει το δάνειό μου. Αυτό που θα εξηγήσω. Για να ισχύει αυτή η εκχώρηση, μπορεί να είναι μεταφράσει λόγω πώλησης ή για διάφορους λόγους. Η εκχώρηση δεν είναι μόνο λόγω πώλησης, γίνεται για διάφορους λόγους. Λόγω δωρεάς μπορεί να μην είναι τράπεζα, μπορεί να είναι μια οφειλή που έρχεται σε κάποιον δικαιώτα.
Ισχύει για όλες τις οφειλές. Μπορεί να είναι οφειλή που έχει σε κάποιο ιδιότητα, αλλά και σε τράπεζα. Για να μπορέσει ο τρίτος που έχει πουληθεί η οφειλή, το δάνειο ή οποιαδήποτε οφειλή, για να μπορέσει ο τρίτος να στραφεί εναντίον σας, θα πρέπει η τράπεζα πριν κάνει την εκχώρηση να αναγγείλει σε εσάς ότι έγινε η εκχώρηση. Διαφορετικά ο τρίτος δεν μπορεί να στραφεί εναντίον σας. Λέγεται εκδοχέας και δεν μπορεί να στραφεί εναντίον σας. Εγώ υπόγραψα ένα επιτόκιο, λέω ένα 4% στο στεγαστικό μου, το οποίο είναι κόκκινο. Έρχεται το ξενοφάνς και μου λέει 15% επιτόκιο. Εγώ πρέπει να δεχτώ μια τέτοια συναλλαγή. Να το ξαναπώ. Οποιοσδήποτε τρίτος τον οποίο έχει εκχωρηθεί οφειλή δεν μπορεί να στραφεί εναντίον σας εάν ο δικός σας ο δανειστής δεν σας αναγγείλει την εκχώρηση του δανείου. Δεν με καλύπτεται σε αυτό που σας ερωτάω. Μου αναγγέλλεται η μεταβίβαση του δανείου. Και έρχεται το ξένο φαντ και μου λέει: μέχρι τώρα πλήρωνες επιτόκιο 4%, εγώ θέλω 15%. Εννοείται με την προϋπόθεση ότι έχει αναγγελθεί η απέτηση. Ωραία. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, όταν ο τρίτος θα έρθει να αλλάξει καταρχήν η σύμβαση, όταν εκχωρείται πάντα με τους ίδιους όρους. Διαφορετικά, αν αλλάξουν τους όρους της σύμβασης, θα πρέπει να σας καλέσει να υπογράψετε μια καινούργια σύμβαση. Η σύμβαση εκχωρείται, οποιαδήποτε σύμβαση, εκχωρείται με τους όρους που έχουν υπογραφεί. Αλλά σας λέω ότι ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, εάν δεν αναγγελθεί η εκχώρηση αυτή στον οφειλέτη, δεν μπορεί ο τρίτος να στραφεί εναντίον του, ούτε δικαστικά. Δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξουν οι όροι. Αν αλλάξουν οι όροι, μιλάμε για παράνομες συμβάσεις, οι οποίες φυσικά μπορούν να ακυρωθούν πολύ εύκολα στα δικαστήρια. Η σύμβαση εκχωρείται ακριβώς έτσι όπως έχει υπογραφεί. Με την προϋπόθεση της αναγγελίας στον οφειλέτη, τότε ισχύει η εκχώρηση. Κάποιος άλλος? Αναγγελία θεωρείται και ένα σημείωμα που στέλνει η τράπεζα στον οφειλέτη. Όχι, είναι έγγραφο οργάνωσης ομολογίας. Εξώδικη όφηση συνήθως, που θα εκδοθεί με δικαστικό επιμελητή. Για βαλάκια αυτό ισχύει και όταν καλούνται δικηγορικοί και όταν αυτοί που μας κάνουν το τηλέφωνο. Ότι το τάδε και δικηγορικό γραφείο που εκπροσωπεί λέει ότι. Αυτό έχει να κάνει με την όφηση από τις εισπρακτικές εταιρείες. Είπαμε λοιπόν και πριν, καλό θα ήταν να ρωτάτε αν σας λένε ότι είναι δικηγόροι, να ζητάτε το αλφαμή τους και ποιανού δικηγορικού συλλόγου είναι. Έτσι, για να μπορείτε να ελέγχετε αν όντως είναι εγγεγραμμένος στα αντίστοιχα μητρώα του αντίστοιχου δικηγορικού συλλόγου ή όχι. Αν δεν είναι, δεν είστε υποχρεωμένοι, και να είναι βέβαια, αν εκπροσωπούν την εισπρακτική εταιρεία, δεν είστε υποχρεωμένοι να πάρετε. Αν είναι δικηγόροι ή αν είναι τράπεζα. Αν είναι δικηγορικό γραφείο που κάνει τη δουλειά με τις πρακτικές. Όχι, δεν είστε υποχρεωμένοι να απαντήσετε. Η μόνη υποχρέωση για να θεωρηθεί κάποιος συνεργάσιμος δανειολήπτης είναι να έχει επαφή και επικοινωνία με την τράπεζα, όχι με την εισπρακτική εταιρεία. Και συνήθως τώρα από εμπειρία μου σας το λέω αυτό, συνήθως όταν ρωτάτε το ΑΜΗ, είτε δεν ξέρουν τι να απαντήσουν, γιατί οι περισσότεροι δεν είναι δικηγόροι, είτε δεν κλείνουν το τηλέφωνο, είτε σας παραπέμπουν κάπου αλλού κτλ. Οι περισσότεροι από αυτούς που σας οφείλουν δεν είναι δικηγόροι. Και συνήθως είναι από, συνήθως 99% είναι από τις πρακτικές εταιρείες. Δεν είναι από την τράπεζα και δεν είστε υποχρεωμένοι να μιλήσετε καθόλου. Κάποιος άλλος, ναι, παρακαλώ. Συνεχίζεις και είσαι συνεργάσιμος, ενώ έχεις δώσει στοιχεία του δικηγόρου ώστε να επικοινωνήσει η τράπεζα μαζί του. Ναι, μπορείς να είσαι συνεργάσιμος και μέσω αντικλήτου. Μπορείς να ορίσεις δηλαδή κάποιον αντίκλητο, έτσι ώστε η τράπεζα να μπορεί να επικοινωνήσει με τον αντίκλητο. Αρκεί να το γνωστοποιήσεις αυτό στην τράπεζα. Να πεις δηλαδή ότι ό,τι θέλετε θα παίρνετε τον δικηγόρο. Όπως λέγανε και παλιά στις ελληνικές Έχει κάποιος άλλος, ναι, παρακαλώ. Πρακτικά η ακύρωση της σύμβασης τι σημαίνει? Ότι δεν χρωστάς ή χρωστάς κάτι διαφορετικό? Μπράβο, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, υπάρχουν δύο δεινά. Το ένα είναι η αναγνώριση της ακυρότητας της σύμβασης, οπότε εκεί μιλάμε ουσιαστικά για ακυρότητα ολόκληρης της σύμβασης, δηλαδή δεν χρωστάς. Διαγράφεται όλη η οφειλή. Αναγνωρίζεται ότι η οφειλή σου είναι άκυρη, άρα δεν χρωστάς. Υπάρχει και το άλλο, το δεύτερο στάδιο, που είναι η ακύρωση της σύμβασης ως προς το ποσό το οποίο κατά τους παράνομους υπολογισμούς έχει επιβαρυνθεί παράνομα και άδικα. Σε αυτή την περίπτωση, αν χρωστάς παραδείγματος χάρη 200.000 ευρώ και ακυρώσει τη σύμβαση ως προς τα 100, συνεχίζει να οφείλει τα υπόλοιπα 100, που είναι όμως και η πραγματική οφειλή μετά τους υπολογισμούς των παράνομων οργώσεων. Έτσι, υπάρχουν και τα δύο, έχουν εκδοθεί αποφάσεις και για τα δύο. Κάποιος άλλος? Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ πραγματικά που ήρθατε εδώ.
Ελπίζω να σας αποζημιώσαμε τουλάχιστον εν μέρη με την ενημέρωση την οποία ετοιμάσαμε. Προσπαθήσαμε να την κάνουμε όσο πιο λεπτή και κατανοητή γίνεται, για να μπορούμε όλοι μας να γνωρίζουμε ποιες είναι οι δυνατότητές μας και η προστασία μας απέναντι σε όλα αυτά που συμβαίνουν. Υπάρχει δίκτυο προστασία. Σας ευχαριστώ πολύ. Να σας καληνυχτήσω.